Έτσι όπως είναι η κατάσταση. Τώρα, όπως είναι η κατάσταση, έχεις πάρει κάποια απόφαση? Αυτή την ασφάλεια. Ξέρεις τώρα, αυτό που χρειαζόμαστε. Οικογένεια, θα κάνω παιδιά, είναι πιο σίγουρος άνθρωπος. Όσο άλλος είναι αναστάτης, δεν πρέπει για τον άλλο. Όμως ο Περίμενε εδώ. Πού πας? Έχω να συναντήσω τον Καριέ. Θα μου δώσει την έκθεση του για τις περιοχές του Νότου. Πού περιμένει? Έξω από ένα κατάστημα υποδημάτου στην οδό Φερντινάνδου. Αυτό είναι κουταμάρα, το μέρος είναι σταμπαρισμένο. Ξέρω, αλλά ο Μπεγκά κανόνισε το ραντεβού. Μείνε εκεί. Το παρακολουθεί ένα κοτόπουλο. Είσαι σίγουρος? Σιγουρότατος. Είναι εγώ πίσω μου αμέσως στο Ζαν. συνέχεια, του είπα να μην έρθει και κάποια στιγμή το πήγαμε και βγήκε. Τον πλησιάζει. Δώσ' μας στοιχεία σου. Το κατάλαβε. Ακίνητο θα λες πυροβολό! Πέσε κάτω ρε! Έλα από εδώ! Για πίσω στη κλάση. Πάνω, να με βγεις πάνω, πάνω. Σηκώ. Χώρα ρε. Πρέπει να ειδοποιήσουμε το συμβούλιο. Αμέσως.